Πες ότι καθημερινά παίζω βιντεοπαιχνίδια ή κάνω οτιδήποτε άλλο μου προσφέρει υποκειμενικά μεγάλη ανταμοιβή. Εύκολες νίκες, συνεχείς αναβαθμίσεις και αίσθηση πρόοδου χωρίς πραγματικό κόστος. Όταν μετά από αυτό πάω να μαγειρέψω, η ανταμοιβή που παίρνω είναι τόσο μικρή σε σχέση με αυτή του παιχνιδιού που με απογοητεύει. Και τότε είναι που λέω: δεν έχω όρεξη για τίποτα πια. Και επιστρέφω στο παιχνίδι μου με την όρεξη που υποτίθεται δεν έχω. Γιατί συμβαίνει αυτό και τι ρόλο παίζει πραγματικά η ντοπαμίνη? Υπάρχει ο πειρασμός να δαιμονοποιούμε την ντοπαμίνη επειδή μηχανιστικά εμπλέκεται στους σοβαρούς εθισμούς, αλλά και σε πιο ήπιες εθιστικές συμπεριφορές. Αλλά θυμήσου, το σύστημα ντοπαμίνης εκτελεί εντολές μέσα σε ένα μεγαλύτερο δίκτυο. Μαθαίνει τι αξίζει να επιδιώκεις, το καταγράφει και το ενισχύει ανάλογα με το αποτέλεσμα που φέρνει και συγκεκριμένα μέσω σφάλματος πρόβλεψης ανταμοιβής. Όταν όμως η συμπεριφορά που ενισχύει η ντοπαμίνη αρχίζει να σε ενοχλεί, τότε ψάχνεις να βρεις την αιτία. Και κάπου εδώ εμφανίζεται η σκέψη του όλα ή τίποτα, η οποία γεννά ακραίες ιδέες όπως μια μέρα ή μια εβδομάδα αποτοξίνωση από την ντοπαμίνη. Γιατί η ιδέα είναι ακραία? Γιατί εξ ορισμού η ντοπαμίνη δεν είναι τοξίνη. Είναι ένας νευρορυθμιστής ζωτικής σημασίας για το κίνητρο και την κινητικότητα. Αν πραγματικά μπορούσες να μηδενίσεις την ντοπαμίνη, τότε θα είχες μία σειρά συμπτωμάτων τύπου Πάρκινσον. Το σύστημα ανταμοιβής κάνει απλώς τη δουλειά του. Σε κινητοποιεί. Και δεν μπορείς να διαχειριστείς ένα μοτίβο με κάτι που βασίζεται σε πανικό και υπεραπλούστευση ενός περίπλοκου συστήματος. Κάθε φορά που λες δεν έχω όρεξη να κάνω αυτό, σκέψου τι έκανες πριν. Και αυτό που θα δεις είναι πως συχνά όρεξη έχεις. Το θέμα είναι τι ανταμοιβές έμαθες το σύστημά σου να περιμένει. Γιατί το σύστημα ντοπαμίνης δουλεύει με σχετική σύγκριση. Στο πρώτο μέρος αυτής της σειράς είδαμε πως η ντοπαμίνη στον επικλινή πυρήνα λειτουργεί ως σήμα κινητοποίησης προς τις άμεσες επιθυμίες σου. Ο επικλινής πυρήνας όμως δουλεύει με ένα λειτουργικό κατόφλι ενεργοποίησης. Ακόμα και όταν δεν κάνεις τίποτα, υπάρχει ένα βασικό, σταθερό επίπεδο ντοπαμίνης στον επικλινή πυρήνα. Αυτό το βασικό επίπεδο καθορίζει την αφετηρία σου. Καθορίζει δηλαδή πόσο κοντά βρίσκεσαι σε αυτό το κατόφλι. Όσο ψηλότερο είναι αυτό το βασικό επίπεδο, τόσο πιο εύκολα ο επικλινής πυρήνας σε βάζει σε δράση. Λειτουργικά η απόσταση από την αφετηρία στην ενεργοποίηση της πράξης είναι μικρότερη. Άρα χρειάζεσαι λιγότερη όθηση για να ξεπεράσεις αυτό το κατόφλι ενεργοποίησης. Τι επηρεάζει όμως αυτό το βασικό επίπεδο? Κυρίως οι εμπειρίες σου και πιο συγκεκριμένα το πόσο συχνά εκθέτεις το σύστημα σε έντονες και συχνές ανταμοιβές. Όταν το σύστημα βομβαρδίζεται συχνά με πολύ ισχυρά ερεθίσματα, προσαρμόζεται και αυτή η προσαρμογή μετατοπίζει την αφετηρία σου. Το βασικό επίπεδο ντοπαμίνης χαμηλώνει και ως αποτέλεσμα η ευαισθησία του συστήματος μειώνεται. Γίνεται δηλαδή πιο ανθεκτικό στα εξωτερικά ερεθίσματα. Χρειάζεσαι περισσότερη όθηση για να ξεπεράσεις το κατόφλι ενεργοποίησης. Γιατί συμβαίνει όμως αυτό? Η απάντηση βρίσκεται στο πώς δουλεύει γενικότερα ο οργανισμός μας και μαζί και ο εγκέφαλος. Ο στόχος είναι να διατηρηθεί μια εσωτερική ισορροπία, αυτό που λέμε ομοιόσταση. Τώρα, ακούσια, έχεις μάθει στο σύστημά σου πως οι μεγάλες ανταμοιβές δεν είναι πια η εξαίρεση αλλά ο κανόνας. Γι' αυτό χαμηλώνει το βασικό επίπεδο, μειώνει δηλαδή την ευαισθησία του συστήματος για να επανέλθει η ισορροπία. Για να το καταλάβουμε πιο διαισθητικά, ας σκεφτούμε τα μάτια μας. Όταν βρισκόμαστε σε ένα σκοτεινό δωμάτιο, οι κόρες των ματιών διαστέλλονται, γίνονται υπερευαίσθητες για να πιάσουν και την παραμικρή πηγή φωτός. Μπορούμε να δούμε ακόμα και μία μικρή φλόγα από ένα κερί. Τώρα φανταστείτε να μπούμε απότομα σε ένα δωμάτιο με έντονο φως. Οι κόρες συστέλλονται για να προστατευτούν. Μέσα σε αυτό το εκτυφλωτικό φως, αν κάποιος ανάψει το ίδιο ακριβώς κεράκι, η φλόγα του μας είναι πρακτικά αόρατη. Τα μάτια μας προσαρμόζονται στη νέα έντονη πραγματικότητα. Αυτή ακριβώς η διαδικασία προσαρμογής εξηγεί και το αρχικό μας παράδειγμα. Εξηγεί γιατί μετά από μία μέρα γεμάτη με το εκτυφλωτικό φως των παιχνιδιών, άλλες πιο ήπιες δραστηριότητες μου φαίνονται βαρετές. Δεν είναι θέμα θέλησης. Το βασικό επίπεδο ντοπαμίνης είναι χαμηλό. Άρα το σύστημά μου βρίσκεται ουσιαστικά ακόμα στο λαμπερό δωμάτιο. Και πρακτικά αυτό σημαίνει πως ερεθίσματα πιο ήπια από τα παιχνίδια μου δεν καταφέρουν να ξεπεράσουν το κατόφλι ενεργοποίησης. Είναι δηλαδή σαν ένα κεράκι στο έντονο φως. Τώρα, αν θέλω να αλλάξω το σύστημα,
Εννοείται πως πρέπει να περιορίσω τις ίδιες πράξεις που μου δίνουν αυτές τις γρήγορες και υπερβολικές ανταμοιβές. Η αποχή είναι μέρος της διαδικασίας, αλλά δεν είναι ο ίστατος στόχος. Θες να επαναφέρεις το σύστημα μακροπρόθεσμα και η επαναφορά έρχεται σε βάθος χρόνου, δίνοντας έμφαση στο τι κάνεις, όχι στο τι δεν κάνεις. Γιατί το τι κάνεις εκπαιδεύει ξανά το σύστημα ως προς το τι να περιμένει ως ανταμοιβή. Με το χρόνο μαθαίνει ότι οι έντονες άμεσες ανταμοιβές δεν είναι ο κανόνας. Άρα η κινητοποίηση δεν χρειάζεται πάντα υπερβολικά ισχυρά σήματα. Όταν αντί για παιχνίδια ξεκινώ περπάτημα ή οτιδήποτε άλλο με χαμηλότερη άμεση ανταμοιβή, το αίσθημα απογοήτευσης είναι αναμενόμενο. Γιατί το βασικό μου επίπεδο είναι ακόμα χαμηλό για να ξεπεράσω το κατόφλι. Ο επικλινής πυρήνας περιμένει τη μεγάλη ανταμοιβή του παιχνιδιού και ανταυτού παίρνει πραγματική ζωή. Εκεί είναι που πρέπει να ρωτήσω τι προσδοκίες έχω. Θυμήσου πώς δουλεύει το σύστημα ντοπαμίνης. Με πρόβλεψη ανταμοιβής. Ό,τι πάει καλύτερα από το αναμενόμενο ενισχύεται. Ό,τι πάει χειρότερα αποθαρρύνεται. Άρα το κρίσιμο σημείο είναι οι προσδοκίες. Όσο περιμένω ανταμοιβές αντίστοιχες με εκείνες του παιχνιδιού, τόσο θα απογοητεύομαι. Τι γίνεται όμως όταν επιμένω σε κάτι κρατώντας επίτηδες τις προσδοκίες μου χαμηλές? Κάποια στιγμή ίσως εμφανιστεί μια ανταμοιβή που δεν περίμενα. Καλύτερος ύπνος, καλύτερη διάθεση ή οποιαδήποτε μη αναμενόμενη βελτίωση. Αυτή η μικρή έκπληξη είναι ένα θετικό σφάλμα πρόβλεψης. Κάτι που βοηθά το σύστημα να αναθεωρήσει το τι περιμένει από τις ανταμοιβές. Και από εκεί, το σύστημα ντοπαμίνης μαθαίνει δύο πράγματα. Η πρόβλεψη ανταμοιβής προκάλεσε καλύτερο αποτέλεσμα από το αναμενόμενο. Άρα, σημειώνεται για επανάληψη. Δεύτερον, εξίσου σημαντικό, η ανταμοιβή ήρθε σε βάθος χρόνου, όχι άμεσα. Άρα μαθαίνεις ότι μπορείς να ξεπεράσεις το κατόφλι ενεργοποίησης χωρίς να παίρνεις πάντα άμεση ανταμοιβή. Δημιουργείς δηλαδή τον κανόνα πως η άμεση ικανοποίηση δεν είναι το μόνο κριτήριο για δράση. Εξασκείς αυτό που λέμε αναβολή της ικανοποίησης. Κάτι που κάνει το σύστημα ντοπαμίνης πιο ευαίσθητο στις μελλοντικές ανταμοιβές. Αν κάνεις κάποιο άθλημα, ξέρεις ακριβώς τι σημαίνει αυτό. Η επίδοση βελτιώνεται μέσα από έντονη, επίπονη προσπάθεια σε βάθος χρόνου ελήψη άμεσων ανταμοιβών. Το σύστημα μαθαίνει να σε κινητοποιεί στο τώρα για μία ανταμοιβή που θα έρθει στο μέλλον. Γιατί? Επειδή η προσπάθεια έχει συσχετιστεί με την ανταμοιβή. Ακόμα και αν δεν έρθει άμεσα, το σύστημα έχει μάθει ότι η προπόνηση στο τώρα είναι μέρος της ανταμοιβής που θα πάρεις αργότερα. Η καθολική αποχή από όλα τα ερεθίσματα μπορεί να φαίνεται πιο απλή λύση, αλλά η λύση αυτή έχει κόστος. Όταν από έντονο φως μπω σε απόλυτο σκοτάδι, τότε ναι, θα δω το κεράκι, αλλά ταυτόχρονα θα δυσκολεύομαι να κινηθώ γιατί δεν θα βλέπω τι υπάρχει γύρω μου. Με άλλα λόγια, η απόλυτη αποχή μπορεί να αυξήσει προσωρινά την ευαισθησία, αλλά μειώνει τη λειτουργικότητά μου. Τώρα τι μένει από όλα αυτά? Η ντοπαμίνη δεν προκαλεί ευχαρίστηση, καθοδηγεί τις πράξεις σου. Στον επικλινή πυρήνα, η ντοπαμίνη διευκολύνει την έναρξη και την επανάληψη μιας πράξης μέσω της πρόβλεψης της ανταμοιβής. Μέρη του εγκεφάλου όπως ο προμετωπιαίος φλοιός και ο υπόκαμπος βοηθούν στην αποτίμηση της αξίας μιας ανταμοιβής. Αν αξίζει, πόσο αξίζει και σε ποιο πλαίσιο. Η λεγόμενη αποχή από την ντοπαμίνη δεν βγάζει νόημα ως λύση από μόνη της και δεν βοηθά σε μακροχρόνιες αλλαγές. Γιατί το πρόβλημα εξορισμού δεν είναι η ποσότητα της ντοπαμίνης, αλλά η ευαισθησία του συστήματός της. Και αυτή την ευαισθησία την καθορίζεις εσύ με το τι μαθαίνεις το σύστημα να περιμένει.